το μεταπτυχιακό πρόγραμμα Δίκαιο και Οικονομία, το οποίο είναι ένα διατμηματικό πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς, διαρκεί για 2 εξάμηνα με μαθήματα, 4 μαθήματα στο κάθε εξάμηνο και ένα τρίτο εξάμηνο όπου υπάρχουν 2 κατ' επιλογή μαθήματα και η εκπόνηση της διπλωματικής εργασίας. Άρα σε 3 εξάμηνα ολοκληρώνει ο φοιτητής τις σπουδές του και είναι έτοιμος για τον επαγγελματικό στίβο. Από την εμπειρία που έχουμε αρκετές δεκαετίες στο χώρο, αυτό το οποίο μας έκανε ιδιαίτερη εντύπωση είναι ότι η γνώση των οικονομικών υπάρχει εις πλάτος και εις βάθος, η γνώση της νομικής επίσης υπάρχει και παρέχεται στο καλύτερο δυνατό επίπεδο. Αυτό που δεν υπάρχει στον ελληνικό χώρο είναι ο συνδυασμός των γνώσεων του δικαίου και της οικονομίας. Κάτι το οποίο ήδη στα δυτικά εκπαιδευτικά συστήματα έχει ήδη καθιερωθεί τις τελευταίες δεκαετίες, άρα και για μας ήταν ένας στόχος να καλύψουμε αυτό το κενό. Και οι αντιδράσεις των φοιτητών, όχι μόνο της νομικής σχολής, αλλά και των οικονομικών και θεωρητικών σχολών, ήσαν πάρα πολύ ενθαρρυντικές στο πρώτο άκουσμα της ίδρυσης του συγκεκριμένου μεταπτυχιακού Δίκαιο και Οικονομία. Πρόκειται για ένα πρωτοπόρο μεταπτυχιακό, θέλανε πάντοτε και ανακαλύπτουν κάθε στιγμή στην επαγγελματική του ύλη την αλληλοσυσχέτιση των οικονομικών και των νομικών γνώσεων και θεωρούν ότι είναι ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα στη ζωή τους η γνώση των 2 επιστημών και μάλιστα η καλύτερη δυνατή γνώση, συνδυασμός και συνέργεια που προέρχεται από τη γνώση των 2 πλευρών, τόσο της οικονομικής όσο και της κοινωνικής επιστήμης, της κοινωνικής και οικονομικής επιστήμης. Σήμερα το πλαίσιο της αγοράς είναι συνδυασμός οικονομικών γνώσεων αλλά και νομικού πλαισίου, επομένως η άρρηκτη σχέση των 2 διαστάσεων είναι απαραίτητη τόσο για το νομικό, η γνώση των οικονομικών, όσο και για τον οικονομολόγο, η γνώση της νομικής επιστήμης. Άρα, υπό αυτήν την άποψη, θεωρώ ότι καλύπτει ένα πολύ σοβαρό κενό που υπήρχε στην ελληνική εκπαίδευση και ιδιαίτερα στις μεταπτυχιακές σπουδές. Ένας φοιτητής, ο οποίος ξεκινάει σήμερα να κάνει τη διερεύνηση για την επιλογή του καλύτερου δυνατού μεταπτυχιακού τμήματος, θα έλεγα ότι εάν έχει ενδιαφέρον να ασχοληθεί με την νομική και την οικονομική επιστήμη, εάν προέρχεται από τους χώρους αυτούς, ο συνδυασμός αυτός είναι ο άριστος δυνατόν προκειμένου να του δώσει ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στο εξωτερικό περιβάλλον, στο τόσο ευμετάβλητο εξωτερικό περιβάλλον του χώρου εργασίας. Επομένως, το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό θα του δώσει και συγκριτικό πλεονέκτημα και διατηρήσιμο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στο χώρο εργασίας του. Θα λέγαμε ότι με τη στενή έννοια απευθύνεται καταρχάς σε οικονομολόγους ώστε να μάθουν το πλαίσιο του δικαίου, σε νομικούς ώστε να μάθουν τις βασικές οικονομικές γνώσεις, στη συνέχεια σε όλους τους αποφύτους της διοίκησης επιχειρήσεων, αλλά και σε όλους τους αποφύτους των θεωρητικών σχολών, χωρίς να παραλείψουμε και τις πρακτικές σχολές, δηλαδή του Πολυτεχνείου, όπου τα αντικείμενα τόσο των πολιτικών μηχανικών όσο και των τοπογράφων έχουν τόσο έντονο το στοιχείο του νομικού πλαισίου και επομένως από το ενδιαφέρον των φοιτητών τονίζουμε ότι ακόμα και σε αυτούς καθίσταται απαραίτητο όταν το αντικείμενό τους έχει σχέση με το νομικό πλαίσιο. Κάποια από τα σημαντικά μαθήματα τα οποία έχουμε είναι το δίκαιο των επιχειρήσεων, είναι το δίκαιο του ανταγωνισμού, το δίκαιο της ρύθμισης. Πρόκειται για πολύ επίκαιρα μαθήματα, τα οποία αποτελούν και τον κορμό, τον κορμό ενός τέτοιου μεταπτυχιακού. Τα μαθήματα αυτά είναι μαθήματα τα οποία είναι απαραίτητα σε κάθε μεταπτυχιακό και όλα τα τμήματα του εξωτερικού με παρόμοια μεταπτυχιακά έχουν ρίζες στα συγκεκριμένα μαθήματα και σε πολλά άλλα βέβαια, τα οποία διαμορφώνονται ανάλογα με τα ενδιαφέροντα των φοιτητών, αλλά και επί τις πραγματικές απαιτήσεις της σύγχρονης οικονομίας.